Ravens είναι μαζεμένοι για να κάνουν το special επεισόδιο εκλογικό, εκλογές 2015. 2015. Δεύτερο round. Θα επιχειρήσουμε να κάνουμε μια κουβέντα συνδυάζοντας τους οίκους του Westeros. Μια χαρτογράφηση θα τολμήσω να πω. Αυτό ακριβώς, με την πολιτική σκηνή και τα κόμματα που θέλουν να μπουν την Κυριακή στη Βουλή. Θα μπουν, δεν θα μπουν, δεν μας νοιάζει. Θα μπουν. Θα σας πω εγώ ως δικαστικός αντιπρόσωπος, πρώην και ως άνθρωπος, γιατί τώρα έχω κλείσει ως δικαστικός αντιπρόσωπος και ως γυναίκα, σαν την Δήμητρα Λιάννη Παπανδρέου. Υπάρχει εκτίμηση ότι θα μπουν ο ΣΥΡΙΖΑ, η Νουδού, το ΠΑΣΟΚ, το ΚΚΕ, η Καινούργια ΛΕ, ο Λεβέντης, η ΑΝΕΛ και το Ποτάμι. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μία προσπάθεια να αντιστοιχίσουμε αυτούς εδώ με αυτούς που έχουμε στο Westeros, αλλά αυτό δεν το θέλει ούτε ο Θεός, ούτε αυτός που έχει, ούτε παλιοί, ούτε οι καινούργοι, ούτε της φωτιάς, τον Greyjoy, ούτε ο πνιγμένος. Αυτό είναι το Ποτάμι. Μπράβο, ο πνιγμένος Θεός. Από τα μαλλιά του πιάνετε. Έχετε δίκιο. Διαμαντούρος. Εγώ έχω να πω ότι αυτές οι εκλογές μας πετυχαίνουν σε μια δύσκολη εποχή για τη χώρα και σε μια πιο δύσκολη εποχή για το Westeros. Αυτό πόσο δίκιο έχετε, κύριε. Έχω δίκιο, πού να το βρω, δεν ξέρω. θα το βρείτε. Εγώ λέω λοιπόν να μην το πάρουμε αναοίκο, αλλά να το πάρουμε ανακόμμα και να δούμε τι χαρακτηριστικά συγκεντρώνει από κάθε οικογένεια. Ξεκινάμε με το ΣΥΡΙΖΑ και γιατί είναι η προηγούμενη εστεμένη. Πώς ήταν η Τσιντικίδου με την Πούπου. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η Τσιντικίδου. Θυμίζει λίγο Σταρκ. Θυμίζει πολύ Σταρκ. Καλές προθέσεις είχαν. Δεν είναι ακριβώς οικογένεια, είναι μονάδες ενωμένες κάτω από ένα όνομα, σαν συνιστώσεις. Ακριβώς. Όπως ο ΣΥΡΙΖΑ είχε όλη την καλή πρόθεση, έτσι και ο Νετ Σταρκ είχε όλη την καλή πρόθεση να πάει να βάλει ένα χεράκι. Αλλά χεράκι πήγε και έβαλε, χωρίς κεφάλι έφυγε. Ο Νετ Σταρκ, να το πάρουμε προσωποκεντρικά το θέμα. Να το πάρουμε. Όπως είναι και η αριστερά ούτως. Ο αρχηγός. Μεγάλη κουβέντα, χειροκρότημα. Ο Νετ Σταρκ πρέπει να είναι ένας πολιτικός που δεν απαραίτητα να είναι από το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ, εγώ θα πω. Όχι, μπορεί να είναι και από προηγούμενο αντίστοιχο χώρο. Νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά. Δεν θα μ' αρέσει αυτό που ακούσω. Δεν θα μ' αρέσει. Παλιά εγώ πηγαίνω. Κι εγώ παλιά πηγαίνω. Εγώ διαχρονικά. Και σε οικουμενική κυβέρνηση πηγαίνω. Και σε οικουμενική κυβέρνηση. Σε Χαρίλα Φλωράκη πηγαίνω. Σε Χαρίλα Φλωράκη. Είσαι αγαπάω, Σοφία! Χειροκροτήστε καλά. Περνάμε καλά και βγαίνουμε. Είναι ο Χαρίλαος Φλωράκης. Ναι. Γιατί αυτός έφαγε όλη την. Δεν φέρθηκε καλά στον Ανδρέα. Δεν φέρθηκε καλά στον Ανδρέα, αλλά έφαγε όλη την παπάρα της αριστεράς και συνεργάστηκε με την δεξιά. Άρα λοιπόν έρχεται και κουμπώνει. Κατάπιε. Ο Χαρίλαος Φλωράκης δεν φέρθηκε καλά στον Ανδρέα. Ποιος είπαμε ότι είναι ο Ανδρέας? Το Λανιστερέικο και. Έχω και συνέχεια. Δεν συμφωνούμε όλοι. Περίμενε. Έχω συνέχεια. Πώς χρησιμοποιήσαν έτσι την ατάκα? Σε ευχαριστώ. Το σε ξένο. Μην ξεχνάμε ότι ο Χαρίλαος επολέμησε. Όπως ο Ρόμπερτ μαζί με τον Νετ Σταρκ κάνανε όλη την υπόθεση με την Επανάσταση, έτσι αντίστοιχα έκανε αντίσταση και ο Χαρίλαος ο Φλωράκης και μετά ήταν αντάρτης στα βουνά. Καπετάν Γιώργης, ο γνωστός. Μάλιστα, ο Βασίλης. Πάντως θα σας πω κάτι, τι έχουμε ζήσει κι εμείς σαν χώρα. Ειλικρινά. Λένε και αυτό στο Westeros για τους άλλους, αλλά κουρί δεν είχαν. Ναι, που εγώ δεν τα πρόλαβα. Μπορεί να είχαν το Βάρης, αλλά τον κουρί δεν τον είχαν. Το Βάρης δεν τον μπορούσε. Littlefinger. Ο Βάρης, όπως και ο Littlefinger, είναι οι λαλιότητες του συστήματος του Westeros. Ο ένας είναι ο λαλιώτης. Ο Littlefinger. Έτσι. Ο λαλιώτης είναι ο Littlefinger. Θέλω να πω, είναι οι ενορχιστρωτές του πολιτικού μας συστήματος. Ποιος είναι ο Βάρης? Ο Σουφιλιάς. Γιατί είναι κουφός ο Βάρης. Να δούμε ποιοι είναι οι Ταργκέριεν για να συνδέσουμε και λίγο και τον Βάρη. Οι Ταργκέριεν θεωρώ ότι αποδεκατισμένοι εντελώς με αυτή τη μεγάλη Σοβιετική Ένωση. Όχι, δεν είναι το ΚΚΕ. Κοκοσέτα. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι είναι η τέως βασιλική οικογένεια. Ναι, διότι. Καθαρά για συμβολικούς λόγους. Η καλή Άρα είναι ο Ζαμπούνης ο Βάρης. Η πριγκίπισσα Ειρήνη, η οποία είναι η μικρή αδερφή, δεν ξέρω αν ξέρετε την πριγκίπισσα Ειρήνη, θα κάνω το Ζαμπούνι λίγο. Η πριγκίπισσα Ειρήνη είναι η μικρή αδερφή του Κωνσταντίνου. Έχει δύο αδερφές, τη Σοφία και την πριγκίπισσα Ειρήνη. Η οποία έτσι είναι πολύ συμπορευτικά με τον κόσμο, βέβαια, η οποία μάλιστα έχει και πολύ καλή θέση απέναντι στο πολίτευμα το δικό μας. Είχε πει ότι και τότε για μας καλά ήταν και τώρα για τον κόσμο μια χαρά είναι. Το ποτάμι είναι μαρτέλ. Το συνδέουν. Βάζουν τα χεράκια τους και βγάζουν τα ματάκια τους. Όχι μόνο αυτό. Μου αρέσει. Αν σκεφτείς, Της άρεσε, της άρεσε. Μισό. Σαδίστρια. Υποτίθεται ότι το πρόγραμμα που αφορά
τα κοινωνικά θέματα του ποταμιού είναι έτσι λίγο πιο ελεύθερο, πιο... σύμφωνα συμβίωση. Ακριβώς. Τους λαθρομετανάστες και με τους μετανάστες δεν έχουμε θεματάκια όμως, τα αντιλαμβανόμαστε. Όπως δεν μπορούμε να ερμηνεύσουμε τις κινήσεις της οικογένειας Μαρτέλ, με την Που έννοια άλλα ότι- κάνει ο ένας, άλλα που όλοι έχουν κάτι. Ναι, αλλά πρόσεξε. Είπε κάποιος μπαμπολά. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καταλάβει ποιος πραγματικά είναι Κοινή ο τα νήματα. κυρίαρχος της οικογένειας. Φυλάνε παλιά μυστικά. Δηλαδή, Ναι. θέλω να πω ότι δεν έχουν ξεπεράσει και αυτοί Στα το τυλιμπεράκι με το θάνατο. Μητσοτακέικο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ο Λεβέντης, ποιος είναι? Εγώ θεωρώ ότι ο Λεβέντης είναι το τείχος. Όλο μαζί. Καταγράφεται. Όλο, the watch. Και αυτοί χρόνια φυλάσσουν το τείχος, δεν πιστεύουν πια ούτε οι ίδιοι ότι υπάρχουν άλλοι. Έτσι. Έτσι. Δηλαδή έχω ξεχάσει και εγώ που τα λέω. Ότι έχω λόγο ύπαρξης. Δεν ξέρω πια τι λέω. Ναι, αλλά θα έρθουν οι άλλοι και μας τα έλεγαν Και αυτοί. θα έρθουν και μας τα έλεγαν. Οπότε θεωρώ λοιπόν ότι είναι ξεκάθαρα ο Λεβέντης. Πάμε σε μια οικογένεια η οποία είναι αμφιλεγόμενη, ενώ ξεκίνησε καλά, ξαφνικά έριξε Την κυβέρνηση του Βορρά. ακριβώς με τον Ρους Μπόλτον να ταιριάζει λίγο στο προφίλ του Παναγιώτη Λαφαζάνη, γιατί είναι ένας χαμηλών τόνων, δεν είναι ο φωνακλάς, ο πολύ, ξέρετε, εξωστρεφής, είναι όμως, βλέπεις πίσω από το μάτι του ότι υπάρχει ατζέντα. Και ο Ράμσε είναι η ζωή. Ακριβώς. Εννοείται. Χαλαρά όλα. Τι είπατε. Εύκολα, παιδιά. Εγώ Τι είπατε? Δεν το Τι φαντάζεσαι. είπατε? Να, Η αυτό του κάνει. Καμένου δεν θα μπορούσε να είναι και η Greyjoy. Έτσι καμένου που είναι και αυτή θα μπορούσε. Όχι, παιδιά. Εγώ λέω Ο ναι. Έουρο. Ο Έουρο. Ναι, γιατί Αυτός είναι αρκετά καμένου. παιδιά, οι Stark είναι οι Σιριζέοι. Και εφόσον οι Greyjoy κάπως συνδέονται Δεν μέσω έχουμε του Rick δει. με το Τους Σταργυρίκο. άγριους που τους έχετε δώσει. Δεν έχω. Στην Ανταρσία. Να πω κάτι. Και άλλοι Εγώ Δεν λέω, έχουμε εγώ βρει. Θα τους Δεν έχουμε βρει αυτή τη στιγμή το δεύτερο κόμμα. Τη Νέα Δημοκρατία. Οι Lannister. Συμφωνώ. Καλά. Πασόκ. Πασόκ είναι οι Λάνιστερ. Δεν γίνεται, παιδιά. Οι Λάνιστερ δεν ήταν κανένα ένδοξος οίκος μέχρι να έρθει ο Τάιουιν. Ήτανε σε πτώση. Σαν και πολύ ψεύδι. Εντάξει. Αυτός τους ανέβασε. Όπως και ο χώρος της αριστεράς μέχρι να έρθει ο Ανδρέας. Οι Λάνιστερ θα μπορούσαν να είναι η Νέα Δημοκρατία γιατί είναι πιο αριστοκρατία. Δεν είναι τόσο λαϊκή όσο Σε το ευχαριστώ, Πασόκ. φίλε. Δεν είναι τόσο κεντρό ή τόσο παιδιά στα μπουζούκια πάμε να ρίξουμε να μπούμε με τα τρακτέρ. Οι Ταϊρέλ είχαν δικά τους χρήματα. Οι Λάνιστερ νόμιζε ο κόσμος ότι είχαν χρήματα γιατί τελικά το Castle Rock είχε μείνει νέτο. Και αυτό είναι τα πακέτα τελώς. Μαναγιά σου. Τα βαλιανά. Είναι Κατάλαβα που το πάει. Μας είπαμε, η Νέα ξεκάθαρο. Δημοκρατία πήρε Όχι, στήριγμα από όχι. την. Είναι ξεκάθαρο ότι τα έκανε οικονομικά όλο το σύστριγγλο. Έγινε από τους Λάνιστερ. Όχι, όχι. Αντικειμενικά, γι' αυτό έχουμε θέμα, το Πασόκ είναι και τα δύο. Η Νέα Δημοκρατία έκανε κακό Πασόκ όσο έκανε. Ειλικρινά δεν θέλω να σας βλέπω αυτή τη στιγμή. Απλά παιδιά, εγώ ήμουν πίσω από το Δημήτρη σε όλη την εκπομπή. Θεωρώ λοιπόν, Πάρτα, θεωρώ ότι Μπαράθιον και Λάνιστερ είναι Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Και άμα κάτσουμε και δούμε λοιπόν όλη την περίοδο διακυβέρνησης του Ρόμπερτ, που δεν μπορείς να καταλάβεις αν είναι ο Ανδρέας, ο Σιμίτης, Είναι ο Ανδρέας. Σαμαράς. Είναι γλετζές, είναι του πιωτού, του χορού, Δεν θα των δώσουμε και τον γυναικών. Ανδρέα Παπανδρέου τώρα να τον κάνουμε και Ρόμπερτ Μπαράθιον. Θα μπορούσε Κώστας βέβαια, Καραμανλής, προσέξτε Κώστας όμως. Καραμανλής. Ήταν κυμπάρης και γλετζές. Προσέξτε. Τσοχατζόπουλος είναι ο Όχι, Ρόμπερτ. όχι, όχι, όχι. Ο Ρόμπερτ είναι βασιλιάς, δεν γίνεται να μην του δώσει θέση πρωθυπουργού. Παπαντονίου. Καραμανλή. Επίσης ο Ρόμπερτ ήταν ο άνθρωπος που μας αρέσει δεν μας αρέσει. Ότι θα. Ναι. Μας αρέσει δεν μας Διέλυσε τη αρέσει. μεγάλη- Νίκησε τον Ρέγκαρ Ταργκέριεν. Τα Δεν ιδέα. μας έχουν τα- δώσει ξεκάθαρα, κανείς τους δεν μας έχει Τι δώσει είναι. ξεκάθαρα τι είναι, Ένα πώς βιογραφικό. είναι και γιατί είναι. Τι θα ψηφίσετε λοιπόν αν γινόταν εκλογές στο Westeros την Κυριακή? Καταλληλότερος για πρωθυπουργός δεν γίνεται έναν άλλος. Από τη στιγμή που βγήκε σήμερα και είπε για Twitter κιόλας ότι θα είναι σίγουρα στην μόνη σεζόν ο Τζον. Οπότε Snow για πρωθυπουργός και με μπλε μάτια και με κόκκινα μάτια και φωτιές και τέτοιο βαγκοντό. Είμαστε και κρυφοστά. Χωρίς δεν σημαίνει αυτό ότι υποστηρίζει για Νεκρό πρωθυπουργό ζωντανό, τον αυτόν Βασίλη θα ζητάμε. Λεβέντη. έτσι. Α, Το ξεκαθαρίζουμε. Να αυτό. πούμε Μιλάμε για ξεκάθαρα. ήρωα. Ότι αν ένας ήρωας πήγαινε για. Αν μπήκατε εδώ δηλαδή για τις εκλογές, τώρα φύγετε από το βίντεο. Τώρα γυρίστε το Αν έχει μείνει κανείς. Ναι, μετά από τόση ώρα. Και... Αν έχει μείνει κάποιος μπορεί να τηλεφωνήσει στα τηλέφωνα της εκπομπής που περνάει αυτή τη στιγμή Φτάνει, από Για το μπροστά Ιωάννου μου. Ρεν. Μιλάει άλλος. Και για παράταξη Westeros θα δώσω το Δουσπον, θα το πάρουν Μαρτέλ. Δημήτρη μου, Εγώ θέλω πρώτα να ακούσω για να τοποθετηθώ. Έχω την ανάγκη από κάτι απορροφητικό, οπότε θα προτιμούσα την κυρία την Πατσαβούρα. Εγώ επειδή στο πρόσωπο του Τζον Σνόου βλέπω έναν οραματιστή, θα τον Όποιο ήθελα πρόλαβες. στον σιδερένιο θρόνο.
Τώρα για κόμμα. Πληρωμένη. Δεν θέλω να πω οίκο. Κώστα μου. Το Westeros τα έκανε χάλια, μαντάρα, έχει διαλυθεί. Εγώ πιστεύω στην εξωτερική δύναμη που έρχεται από τα παλιά. Ταργάριεν και Ντενέρις από το έσος, από το εξωτερικό να έρθει να σώσει τη χώρα. Να δώσω φάσα στην Ελισάβετ. Ελισάβετ, πες μας. Λοιπόν, εγώ έχω γλυκαθεί από την κυρία Θάνου γυναίκα πάνω στο θρόνο. Θέλω την Άρια Σταρκ. Δεν μπορεί να αναπτύσσει τόσες ικανότητες σωματικές. Την είδαμε πώς επιτέθηκε στον Τραντ. Πνευματικές, έχει αρχίσει και μπαίνει. Ο Μέριν Τραντ δεν ήταν. Και πρόθεση ψήφου σε οίκο. Νομίζω το τείχος. Είναι οι μόνοι που μπορούν να σώσουν αυτό το ρημάδι βασίλειο, γιατί έρχεται από πάνω η λέλαπα, χωρίς να ψηφίζω έτσι, την αντιστοιχεία Λεβέντη. Ναι, είπαμε, δεν έχουν σχέση αντιστοιχεία. Το τείχος, γιατί έτσι και πέσει το τείχος, μετά, παιδιά, τι είχαμε, τι χάσαμε. Στο λέω, σε ξεχάσαμε. Αυτό. Θα σας σώσουν οι δράκοι. Δημήτρη. Νομίζω ότι ικανότερος να διοικήσει θα ήταν η Ντενέρις. Εντάξει. Γι' αυτό το έκανε. Δεν παίρνουμε θέση. Δεν επηρέασα εγώ την ψήφο. Όχι, αλήθεια είναι. Απλά θεωρώ ότι είναι η μοναδική αυτή τη στιγμή που θα μπορούσε που έχει καταλάβει ότι η διοίκηση και γενικά η εξουσία δημιουργεί και υποχρεώσεις. Και είναι η πρώτη που έχει μπει στη διαδικασία πρώτα να διοικήσει παρά να κατακτήσει. Ο λαός αναγνωρίζει. Εμένα το λες. Εσένα το λέω. Λοιπόν, τώρα, για πού θα πρόθεση ψήφου, Πρόθεση ψήφου πάλι όμως θα το ρίξω στο τείχος. Και θα το ρίξω στο τείχος γιατί είναι οι μοναδικοί που έχουν καταλάβει τα πραγματικά προβλήματα. Είναι οι πρώτοι που έχουν δώσει έμφαση στο ότι τελικά τα προβλήματα της περιοχής δεν είναι το πώς θα φαγωθούμε εμείς μεταξύ μας και ποιος θα κάτσει στο θρόνο. Είναι κάτι μεγαλύτερο. Ο ίδιος ο θρόνος δεν είναι ασφαλής πια. Οπότε θεωρώ ότι αυτή. Και ας περάσουμε τώρα Λοιπόν, στην επόμενη φίλη. Η οποία είναι. Η δικοστική εκλογική αντιπρόσωπος. Η δικοστική. Η δικαστική εκλογική αντιπρόσωπος. Ναταλή Σαϊδάκη, Μπόμπολα Ταϊρέλ Θάνου. Για το θρόνο θα συμφωνήσω με τους συντρόφους Δημήτρη και Κώστα και η ψήφος μου δεν έχει επηρεαστεί γιατί είμαι και δικαστικός αντιπρόσωπος και άνθρωπος. Και αδέκαστη. Και αδέκαστος και μπάρας και φιλόλογος 6,5 χρόνια. Θα τον μπουμπονίσω στη συντρόφισσα Ντενέρις Ταργκέριεν γιατί η ίδια έχει ψηθεί μέσα στην εξουσία και μας φέρνει ένα μοντέλο το οποίο είναι εν μέρει εξυγχρονιστικό και εν μέρει λαϊκό. Συνδυάζει ιδανικά τον Ανδρέα με τον Σιμίτη. Γιατί το Westeros είναι γυναίκα. Έτσι, γιατί το Westeros είναι γυναίκα. Ξένια και πηγή. Και για πρόθεση ψήφου σε οίκο θα τον μπουμπονίσω στους Ταϊρέλ. Καταρχάς γιατί εγώ είμαι Μπόμπολα Ταϊρέλ, δεν μπορώ να παρνηθώ την οικογένειά μου. Τι είμαστε εμείς, σαν αυτούς που φεύγουν από τα κόμματά τους και πάνε αλλού. Α, έτσι. Γιατί Σαν τον Παπαντρέο τον μικρό που είπε σήμερα θα ψηφίσει ποτάμι. Θέλω τα λεφτά τους, καταλαβες. Θέλω τα λεφτά τους για να κάνω έργα υποδομής, να τα δώσω στην Να Ντενέρις. τις κληρονομήσεις. Να φτιάξει δρόμους στο Westeros, να πηγαίνει όχι το κόσμο, να πηγαίνουν όλοι από το King's Road που έχει γίνει χειρότερο από την Αθηνολαμίας. Για τα και δύο τα σκοτώνει τον κόσμο. Πατρών Κορίνθου, χειρότερη.